Φίλοι του καναλιού, γεια σας και πάλι. Χαίρομαι πολύ που οι σειρές αυτές, σκέψεις γύρω από την αλήθεια, βρήκαν τόση μεγάλη απήχηση από πολλούς που, όπως φαίνεται, ψάχνουν με ειλικρίνεια. Θα ήθελα πριν συνεχίσουμε να τονίσω κάτι. Ο σκοπός αυτών των αναλύσεων δεν είναι να γεμίσετε το κεφάλι σας με θεωρητικές γνώσεις γύρω από την αλήθεια, αλλά είναι μια προσπάθεια να σας συνοδεύσουμε όσο το δυνατόν πιο κοντά στο σημείο εκείνο όπου υπάρχει δυνατότητα να βιώσετε μια πολύ συγκεκριμένη εμπειρία όσον αφορά την ίστατη αλήθεια. Μια εμπειρία που έχει διαχρονικό χαρακτήρα, μια και εμφανίζεται με τα ίδια πάντοτε χαρακτηριστικά ανά τους αιώνες σε πλήθος διαφορετικών ανθρώπων και εθνοτήτων. Πρέπει ωστόσο να μην μας διαφεύγει ότι η ιδιαίτερη αυτή εμπειρία της συνάντησής μας με το πραγματικό δεν είναι μέσα στα όρια των δικών μας αποφάσεων και ενεργειών. Μπορούμε να σας συνοδέψουμε ως την πόρτα. Μην μπείτε όμως ποτέ στον πειρασμό να ανοίξετε την πόρτα από μόνοι σας. Είναι φτιαγμένη να ανοίγει μόνο από την άλλη μεριά και μονάχα όταν στέκεται ένας και μοναδικός επισκέπτης απ' έξω. Πράγμα που σημαίνει ότι η εμπειρία αυτή είναι εντελώς προσωπική και δεν έχει τον συλλογικό χαρακτήρα ενός πάρτι. Δεν έχει απαραίτητα να κάνει με δάκρυα και έντονες συναισθηματικές φορτίσεις όπως υποστηρίζουν πολλοί θρησκευόμενοι. Και σε κάθε περίπτωση δεν είναι κάποια μυστικιστική εμπειρία οραμάτων και ψυχεδέλειας που απλά όλα αυτά είναι προβολές του ίδιου μας του ταραγμένου εγκεφάλου. Ο δρόμος αυτός για τη μοναδική αυτή εμπειρία που ελευθερώνει τη βεβαρημένη συνείδησή μας περνάει από την επίγνωση της πραγματικής μας κατάστασης κοιτώντας το πρόσωπό μας μέσα στον καθρέφτη που λέγεται βίβλος. Όπως πολύ εύστοχα αναφέρεται μέσα στη βίβλο «Και θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει». Ιωάννης 8:32. Ωστόσο, για να φτάσει κανείς μέχρι εκεί, πρέπει να σκάψει πολύ. Είναι σαν τα χρυσορυχεία. Κανείς σκάβει τόνους από χώμα για να βγάλει μια χούφτα χρυσάφι. Κάνετε υπομονή λοιπόν και ξετυλίξτε με πίστη τον μύτο της Αριάδνης, ξέροντας ότι μονάχα όποιος έχει δρασκελίσει ήδη την πόρτα, μονάχα αυτός είναι σε θέση να σας συνοδεύσει μέχρι την πόρτα. Η πιθανή συνάντηση όμως είναι ανάμεσα σε εσάς και σε εκείνον. Ας επανέλθουμε όμως στο σημείο που είχαμε σταματήσει τη τελευταία φορά. Θέλαμε λοιπόν να σκιαγραφίσουμε εν συντομία τη δομή της βίβλου, τονίζοντας τα πιο σημαντικά, κατά τη γνώμη μας, σημεία, έτσι ώστε να διεισδύσουμε πιο βαθιά στη μελέτη μας. Είχαμε αναφέρει ότι οι ιδιοκτήτες του κόσμου αυτού, πριν από τη δημιουργία του φυσικού σύμπαντος, είχαν δημιουργήσει μια άλλη δημιουργία πνευματικής υπόστασης με κορονίδα το υπέροχο χερουβίμ που είχε το όνομα Εωσφόρος, αυτός δηλαδή που φέρνει το φως. Αναφέραμε επίσης ότι το σχεδόν τέλειο αυτό όν έγινε φορέας του αρχικού σχίσματος στην τέλεια αγάπη του Δημιουργού, εισάγοντας στη δημιουργία το σπόρο της αμαρτίας, η ουσία της οποίας συνίσταται στο περισσότερο, στην αρπαγή, στην απάτη, στο ψέμα. Η δεύτερη δημιουργία, το ορατό σύμπαν δηλαδή, που ακολούθησε μετά την πτώση του Λούτσιφερ, όπως αλλιώς τον αποκαλούν, ήταν απαραίτητο εργαλείο της τελικής καταδίκης του ξεπεσμένου αυτού όντος και των συντρόφων του, καθώς και μία μεγαλόπρεπη διακήρυξη της ακεραιότητας του χαρακτήρα του Θεού. Ο Θεός λοιπόν έφτιαξε το φυσικό κόσμο με αποκορύφωμα τον άνθρωπο, με σκοπό να δείξει ποιος είναι αυτός και ποιος είναι ο άλλος, ποια είναι η αλήθεια και ποιο είναι το ψέμα, ποια είναι η ουσία και ποιο είναι το φαινόμενο. Όπως είχαμε αναφέρει, μετά την απόσχηση του Εωσφόρου η κατάσταση ήταν γκρίζα, ούτε άσπρο ούτε μαύρο. Κανείς δεν μπορούσε να πει με βεβαιότητα τι είναι αλήθεια. Η απαγόρευση που δόθηκε στον πρώτο άνθρωπο, τον Αδάμ, είτε ήταν μια ενέργεια από μέρους του Δημιουργού να διαχωρίσει το καλό από το κακό. Ας διαβάσουμε το αντίστοιχο εδάφιο. «Και ο Κύριος ο Θεός έδωσε προσταγή στον Αδάμ λέγοντας, από κάθε δέντρο του παραδείσου θα τρως ελεύθερα. Από το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού όμως δεν θα φας από αυτό,
επειδή την ίδια μέρα που θα φας από αυτό θα πεθάνεις οπωσδήποτε. Μη ρωτάτε πώς και τι σε σχέση με αυτά τα συμβάντα. Κόντρα στη λογική μας έγιναν έτσι όπως αναφέρονται στη βίβλο. Το πώς ακριβώς έγιναν είναι λεπτομέρεια. Πολύ πιο σημαντικό είναι να μάθετε τι σημαίνει η έννοια του θανάτου που αναφέρει εδώ. Ας πάμε σε ένα άλλο εδάφιο. Οι υπόλοιποι όμως των νεκρών δεν ανέζησαν, μέχρι ότου συμπληρωθούν τα 1000 χρόνια. Αυτή είναι η πρώτη Ανάσταση. Μακάριος και Άγιος αυτός που έχει μέρος στην πρώτη Ανάσταση. Επάνω σε αυτούς ο δεύτερος θάνατος δεν έχει εξουσία. Αποκάλυψη 20:5-6. Ας διαβάσουμε επίσης άλλο ένα εδάφιο. «Και η θάλασσα έδωσε τους νεκρούς που ήσαν μέσα σε αυτήν, και ο θάνατος και ο Άδης έδωσαν τους νεκρούς που ήσαν μέσα σε αυτούς, και κρίθηκαν καθένα σύμφωνα με τα έργα τους, και ο θάνατος και ο Άδης ρίχτηκαν στη λίμνη της φωτιάς. Αυτός είναι ο δεύτερος θάνατος, και όποιος δεν βρέθηκε γραμμένος στο βιβλίο της ζωής, ρίχτηκε στη λίμνη της φωτιάς». Αποκάλυψη 20:13-15. Εδώ βλέπουμε να γίνεται λόγος για κάποιο δεύτερο θάνατο. Αυτός ο δεύτερος θάνατος δεν έχει να κάνει με το φυσικό σώμα, αλλά με το πνεύμα που κατοικεί μέσα στο σώμα του ανθρώπου. Και μια και το πνεύμα είναι αιώνιο, φυσικά δεν μιλάει εδώ για εκμηδενισμό, αλλά για αιώνιο χωρισμό από το Δημιουργό. Ό,τι βρίσκεται έξω από αυτόν είναι απελπισία και πόνος, που δεν τελειώνει ποτέ. Στην ουσία λοιπόν, το να υπακούσει ή να μην υπακούσει ο άνθρωπος είχε αιώνιες προεκτάσεις. Για πάντα μαζί με την αγάπη, για πάντα χωρισμένος από αυτήν. Ο Θεός εδώ ξεδίπλωσε το χαρακτήρα της δικαιοσύνης του, θέτοντας για πρώτη φορά έναν νόμο. Ωστόσο, η προσωπική μου γνώμη είναι ότι ένας βασικός λόγος αυτής της απαγόρευσης είχε άμεσο στόχο τον ξεπεσμένο άγγελο. Το να δει δηλαδή όλη η δημιουργία τι είναι φως και τι είναι σκοτάδι, τι είναι αγάπη και τι είναι μίσος. Δεν είναι τυχαίο που μετά την πτώση των πρώτων ανθρώπων ο Θεός απευθυνόμενος στο φίδι λέει «Και ο Κύριος ο Θεός είπε στο φίδι, επειδή έκανες τούτο καταραμένο να είσαι ανάμεσα σε όλα τα κτίνη και όλα τα ζώα του χωραφιού, με την κοιλιά σου θα σέρνεσαι και θα τρως χώμα όλες τις μέρες της ζωής σου». Γένεσης 3:4. Εάν ο Αδάμ υπάκουε, θα ενωνόταν για πάντα με το Δημιουργό, αλλιώς θα χωριζόταν για πάντα από Αυτόν. Το φίδι όμως, ο πειραστής, και στις δύο περιπτώσεις θα ήταν καταδικασμένο για πάντα. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο, ο Θεός θα διαχώριζε το σκοτάδι από το φως, το ψέμα από την αλήθεια. Ας διαβάσουμε και αυτό το μοναδικό εδάφιο που έχει άμεση σχέση με αυτό που αναφέραμε. Επειδή η αμαρτία, ο Σατάν δηλαδή, ο αιωσφόρος, παίρνοντας αφορμή την εντολή, με εξαπάτησε και διαμέσου αυτής με θανάτωσε, ώστε ο μεν νόμος είναι άγιος και η εντολή άγια και δίκαια και αγαθή. Έγινε το αγαθό λοιπόν σε μένα θάνατος, μη γέννητο, αλλά έγινε έτσι ώστε η αμαρτία να φανεί καθαρά σαν αμαρτία, προξενώντας σε μένα θάνατο διαμέσου του αγαθού, έτσι ώστε η αμαρτία να γίνει σε υπερβολικό βαθμό αμαρτωλή διαμέσου της εντολής. Ρωμαίους 13:11-13. Αυτό είναι ένα μοναδικό εδάφιο που έρχεται να στηρίξει αυτό που λέμε εδώ, ότι δηλαδή η δημιουργία του γνωστού μας σύμπαντος ήταν απαραίτητη για να αποκαλυφθεί τι σημαίνει να είσαι δημιουργός και τι δημιούργημα, τι σημαίνει ήλιος και τι φεγγάρι, τι σημαίνει αλήθεια και τι ψέμα. Η τελευταία αλήθεια έχει δύο πόδια. Το ένα λέγεται δικαιοσύνη, ο νόμος της δράσης και της αντίδρασης, και το άλλο λέγεται χάρις, ο νόμος της ζωής. Είναι δύο χαρακτήρες αντιδιαμετρικά αντίθετοι και οι οποίοι συνθέτουν το πραγματικό πρόσωπο της αλήθειας. Είναι η φωτιά που καίει και το νερό που σβήνει τη φωτιά.
Σε όλη τη διάρκεια της δημιουργίας, αυτές οι δύο θεμελιώδεις ιδιότητες του δημιουργού βρίσκονται σε μια συνεχή αρμονική δράση μεταξύ τους, χωρίς ποτέ να καταργεί η μία την άλλη. Η ίστατη αλήθεια, λοιπόν, δεν ανέχεται καμία άλλη αλήθεια δίπλα της. Ο μεν έως φόρος, αυτός που γέννησε το ψέμα, βρήκε την καταδίκη που του άξιζε μέσω του δέντρου του καλού και του κακού. Ο άνθρωπος όμως θα ήταν άδικο έτσι απλά να καταδικαστεί επειδή παραπλανήθηκε από το φίδι. Εδώ είναι που ενεργοποιήθηκε το δεύτερο πρόσωπο της αλήθειας, το πρόσωπο του αρνιού, της χάρης, σε αντίθεση με αυτό του λέοντος, της δικαιοσύνης. Διαβάστε την υπόσχεση που έδωσε στα ξεπεσμένα παιδιά του ο πατέρας του Ελέους αμέσως μετά την πτώση τους. «Και θα στήσω έχθρα ανάμεσα σε σένα και στη γυναίκα και ανάμεσα στο σπέρμα σου και στο σπέρμα της. Αυτό θα σου συντρίψει το κεφάλι και εσύ θα του λογχίσεις τη φτέρνα του». Γένεση 3.15. Για το ανθρώπινο γένος, ο Δημιουργός έδωσε μια υπόσχεση γεμάτη ελπίδα, ότι δηλαδή ένας απόγονος της γυναίκας θα τσάκιζε το κεφάλι του φιδιού. Με άλλα λόγια, θα έλυνε το πρόβλημα που προξενήθηκε από την παρακοή των πρωτοπλαστών και που ήταν αιώνιος θάνατος, αιώνιος χωρισμός από την αλήθεια. Όλη η ιστορία, έτσι όπως καταγράφεται στη βίβλο, ολόκληρη ιστορία του ανθρώπινου γένους, παρόλη την πολυμορφία που έχει, στην ουσία δεν είναι τίποτα άλλο από την εφαρμογή αυτής της υπόσχεσης και την επαναφορά της δημιουργίας στην παραδείσια κατάσταση. Αυτό όμως θα γίνει αντικείμενο της επόμενης συνάντησής μας. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.